Σήμερα είμαι στην Κόνηθο και αποφάσισα να σας δείξω το σπίτι μου εδώ στην Κόνηθο. Λοιπόν, εδώ είναι ο κήπος που είχα και κάτι τερματάκια, αλλά τα έχω βγάλει και παίζα μπάλα. Εδώ είναι η θάλασσα μπροστά, τα αυτοκίνητά μας. Τι άλλο να σας πω? Να σας δείξω εδώ οι σκάλες μικρές που πάνε στην αυλή. Ένα κοτσίφι πέρασε, όχι δεν ήταν κοτσίφι, ήταν τέτοιο, ήταν καρακάξα. Εδώ είναι κάτω, εκεί πέρα περίπου είναι το παρτέρι. Και ναι, γενικά είναι το σπίτι είναι πολύ ωραίο, μεγάλο από ό,τι βλέπετε. Έχει ωραία θέα, εκεί είναι η ψισταριά που είναι το barbecue. Τι άλλο, να σας δείξω. Εδώ πάνω είναι η ταράτσα, ανεβαίνουμε. Εδώ μια πινακίδα. Ναι. Τι άλλο, πάμε να σας δείξω λίγο πιο κοντινά τα φυτά. Αυτά εδώ είναι μαρούλια, καρπουζιά, βασιλικός, εδώ ρίγανη, πιπεριές. Να δείτε μια πιπεριά, περιμένετε να τη βρω. Είναι βέβαια καθαρές, οπότε δεν θα την ακουμπήσω. Εδώ, από ό,τι βλέπετε. Από ό,τι βλέπετε δεν κάνει τόσο κρύο, απλά έχει μια ωραία δροσιά. Λοιπόν, εδώ αυτά είναι τα αυτοκίνητα, ο ήλιος. Τι άλλο να σας δείξω? Αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε, παιδιά, το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και αφήστε ένα like, θα το εκτιμήσω πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ήρθε η ώρα να κλείσουμε το βίντεο, αλλά πριν το κλείσουμε θα ήθελα να σας πω να μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι, διότι έρχονται πολλά καινούργια νέα βίντεο. Γεια σας!